Ορθόδοξου Συναγερμού, κύριος Ηλίας Πολατίδης. Παρακαλώ, κύριε Πολατίδη. Ευχαριστώ, κυρία Πρόεδρε. Ο παρόν προϋπολογισμός που καλείται να ψηφίσει η Βουλή έχει ορισμένες ιδιαιτερότητες έως και μοναδικότητες, γιατί είναι ένας προϋπολογισμός που στην ουσία είναι προϋπολογισμός ΠΑΣΟΚ, αλλά θα εγκριθεί με μεγάλη ψηφοφορία, αφού κατ' ουσίαν είναι από τα τρία κόμματα που στηρίζουν την κυβέρνηση Παπαδήμου μια δεύτερη ψήφος εμπιστοσύνης προς αυτήν. Έχει εγκριθεί στην ουσία από το ΠΑΣΟΚ, έχει γραφεί από το ΠΑΣΟΚ, στηρίζεται πάνω στις οικονομικές παραδοχές και στην πολιτική που είχαμε μέχρι τώρα. Προβλέπει, αλλά το πιο εντυπωσιακό γεγονός είναι ότι προβλέπει πρωτογενές πλεόνασμα. Πολλές δεκαετίες είχε ένας προϋπολογισμός να προβλέψει κάτι τέτοιο. Εύχομαι να επιτύχει τους στόχους, ειλικρινώς εύχομαι να επιτύχει τους στόχους για το καλό της πατρίδος, αλλά κρίνω ότι αυτό λογικά, βλέποντάς το, είναι αδύνατον. Η συζήτηση βέβαια του προϋπολογισμού πολλές φορές γίνεται για την τιμή των όπλων, των κομματικών όπλων, χωρίς να είναι μια ουσιαστική, και δεν μπορεί να είναι άλλωστε από τη διαδικασία που προβλέπει ο προϋπολογισμός της Βουλής. Πολλές φορές όμως προτείνονται εδώ πέρα σε αυτή την αίθουσα ορισμένα σωστά μέτρα, τα οποία όμως δυστυχώς πέφτουν ισότα μία κουόντων. Εγώ προσωπικώς σε παλιότερους προϋπολογισμούς είχα προτείνει μέτρα τα οποία, εάν τα ελάμβαναν οι τότε κυβερνώντες υπόψη τους, σίγουρα θα ήταν πολύ καλύτερη κατάσταση σήμερα. Το 2008, για τον προϋπολογισμό του 2008, είχα αναφέρει ότι το μεγαλύτερο πρόβλημα, κάτι που δεν το έλεγε κανείς, δεν το θεωρούσαν τότε πρόβλημα το μέγεθος του δημοσίου χρέους, ή το θεωρούσαν ότι ήταν μια παρονυχίδα, και τα 10,5 δισεκατομμύρια ευρώ, το οποίο δινόταν τότε για τόκους, τα χαρακτήρισε ότι είναι το μεγαλύτερο πρόβλημα της ελληνικής οικονομίας, και πρότεινα τότε να ληφθούν μέτρα με προσαξιοποίηση των ορυκτών πόρων της Ελλάδος και δι των υδρογονανθράκων, ούτως ώστε να μειωθεί αυτή η μεγάλη γάγκρενα του δημοσίου χρέους. Εκεί εισπράξαμε και ειρωνικά σχόλια από τους τότε κυβερνώντες. Για το 2009, όταν είχε αρχίσει η κρίση, είχα πει ότι η λύση για την Ελλάδα δεν μπορεί να αναζητηθεί μέσα, πρέπει να αναζητηθεί σε καθαρά εθνικό πλαίσιο και όχι στην επεκτατική πολιτική δανεισμού, η οποία ακολουθήθηκε από τον τότε προϋπολογισμό και φυσικά αυξήθηκε και πάρα πολύ κατά την εκτέλεσή του. Για το 2010 είχα πει ότι πρέπει να δοθεί βάρος στις παραγωγικές επιχειρήσεις, διότι το πρόβλημα δεν είναι λογιστικό. Και είχα κάνει και σχετικές προτάσεις. Και αυτές φυσικά πέσανε ισότα μία κουόντων, και είχαμε το 2010 την προσφυγή στο μνημόνιο, την προσφυγή στο Διεθνές Νομισματικό Ταμείο, που όπως δείχνουν όλα τα στοιχεία είχε προαποφασιστεί. Για να μπορέσουμε να λύσουμε το πρόβλημα της ελληνικής οικονομίας και να κάνουμε λογικούς προϋπολογισμούς, αυτό που χρειάζεται είναι να αναλύσουμε τα προβλήματά της. Αυτό δεν αναλύεται ποτέ. Την βλέπουμε αναφέρθηκε πριν και ο Υπουργός Υποδομών εδώ, ότι το δόγμα της Ελλάδος είναι η συμμετοχή στο ευρώ. Το δόγμα της Ελλάδος είναι αυτά που λέει το Σύνταγμα, ότι πρέπει να ασκείται η οικονομία υπέρ του λαού, υπέρ του έθνους. Αυτά μπορούν να πούμε ότι είναι δόγμα. Όλα τα άλλα είναι μέσα. Δεν μπορεί να είναι σκοπή. Εδώ δυστυχώς έχουμε μετατρέψει την συμμετοχή στην Ευρωπαϊκή Ένωση και στο ευρώ, την έχουμε μετατρέψει σε αυτό σκοπό. Λάθος. Είναι ένα μέσο. Εάν θα πρέπει να επιχειρηματολογήσουν όσοι είναι αναφανδόν υπέρ της Ευρωπαϊκής Ενώσεως και υπέρ του ευρώ έναντι οποιοδήποτε κόστους εθνικού, οποιοδήποτε κόστος για το λαό, να μας δικαιολογήσουν γιατί πρέπει να αναλυφθεί όλο αυτό το κόστος. Αλλά από εκεί και πέρα πάμε σε ορισμένα θέματα ιστορικά του πώς φτάσαμε εδώ. Φτάσαμε εδώ από την περίοδο του εξυγχρονισμού του Σιμίτη, η οποία περίοδος αυτή συνεχίστηκε επί Νέας Δημοκρατίας και συνεχίζεται μέχρι τώρα, όπου στην ουσία καταστράφηκε ο παραγωγικός ιστός της οικονομίας. Όχι ότι πριν ήταν επαρκής ο παραγωγικός ιστός, φυσικά και υπήρχαν προβλήματα και πριν, αλλά ήρθαμε σε κάποια φάση που
οποιοσδήποτε έλεγε, μιλούσε για ελληνική παραγωγή, αντιμετωπιζόταν ως ένας καθυστερημένος, ο οποίος δεν μπορεί να καταλάβει το πού πάει η ελληνική οικονομία. Και ευτυχώς φτάσαμε σε αυτό το χάλι για να δούμε διαφημίσεις στην τηλεόραση ή αλλού που να λένε οι εταιρείες ότι είναι ελληνικά τα προϊόντα για να τα προτιμήσουν οι καταναλωτές, γιατί φτάσαμε στο έσχατο αυτό σημείο. Κάνω λοιπόν μία πρόταση, την οποία θα την εξειδικεύσω, για το πώς μπορούμε να επιτύχουμε την ανάπτυξη. Γιατί όλοι μιλάμε για ανάπτυξη, αλλά δεν λέμε πώς θα επιτευχθεί. Γενικώς και ωραίως θα επιτευχθεί η ανάπτυξη. Αν δηλαδή υιοθετήσουμε τα νεοφιλελεύθερα δόγματα της Τρόικας, όπως έγινε παραδείγματος χάρη στη Ρωσία επί Γέλτσιν, και αν ξεπουλήσουμε τα πάντα έναντι πινακίου φακής, αυτομάτως θα συμβεί ανάπτυξη. Όταν εφαρμόστηκαν αυτά τη δεκαετία του 90 στη Ρωσία του Γέλτσιν, το αποτέλεσμα ήταν η χρεοκοπία. Δεν ήταν η ανάπτυξη. Γιατί στην Ελλάδα να έχουμε ένα διαφορετικό αποτέλεσμα? Έρχομαι λοιπόν στην πρόταση, η οποία είναι φορολογικού βέβαια, φορολογικού αντικειμένου. Δεν μπορούμε να αντιμετωπίζουμε και να βάζουμε στο ίδιο καζάνι όλες τις εταιρείες, είτε είναι το Lidl και το Carrefour, είτε είναι μια ελληνική παραγωγική επιχείρηση η οποία αγωνίζεται με νύχια και με δόντια να κρατήσει την παραγωγή της και τις θέσεις εργασίας στην Ελλάδα. Προτείνω λοιπόν να είναι 10%, το μισό περίπου, ο μισός φορολογικός συντελεστής για τις παραγωγικές εταιρείες και 5% ο συντελεστής για τις εταιρείες που είναι παραγωγικές υψηλής τεχνολογίας. Τι θα κάνει αυτό? Θα οδηγήσει, αντί να μεταφέρονται στο εξωτερικό οι Έλληνες επιστήμονες για να δουλέψουν, θα δημιουργηθεί εδώ πέρα ζήτηση, θα ρικηθούν να επενδύσουν ξένες επιχειρήσεις στην υψηλή τεχνολογία ή στην παραγωγή και δεν θα έχουν κίνητρο οι παραγωγικές επιχειρήσεις να φύγουν και να πάνε σε όμορες χώρες, στη Βουλγαρία, την Αλβανία και αλλού. Αυτό θα οδηγήσει σε μια παραγωγική ανασυγκρότηση χωρίς να θίξει τα δημόσια έσοδα, γιατί ο τριτογενής τομέας, η παροχή υπηρεσιών, θα συνεχίσει να φορολογείται με τον ίδιο ή και μεγαλύτερο παραγωγικό συντελεστή. Αυτή πρέπει να είναι, νομίζω ότι πρέπει να υπάρξει μια στόχευση η οποία λείπει από τον προϋπολογισμό, προσπαθεί να αντιμετωπίσει καθαρά λογιστικά τα ζητήματα, αλλά η εθνική οικονομία πρέπει πάνω απ' όλα να επιζήσει και είναι ο τρόπος με τον οποίο θα βγούμε από την κρίση. Υπάρχουν ορισμένοι διεθνιστές κοσμοπολίτες, ελληνόφωνοι Ευρωπαίοι, οι οποίοι λένε ότι δεν πειράζει και αν καταστραφεί η Ελλάδα, γιατί το ζήτημα είναι μεγαλύτερο. Το ευρώ και η Ευρώπη είναι μεγαλύτερα από την Ελλάδα. Εγώ θα πω ότι επειδή προσωπικώς, αλλά και νομίζω όλοι έχουμε δώσει όρκο να ενδιαφερόμαστε πρώτα για την Ελλάδα, ας καταστραφεί η Ευρώπη προκειμένου να επιζήσει η Ελλάδα. Χωρίς αυτό να είναι απαραίτητο. Από την κρίση θα μας βγάλουν οι αστήρευτες δυνάμεις του ελληνισμού. Δεν θα μας βγάλει καμία Ευρωπαϊκή Ένωση, κανένα ευρώ, καμία δουλεία προς οποιονδήποτε ξένο οργανισμό. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε τον κύριο Πολατίδη. Το λόγο έχει ο βουλευτής του ΠΑΣΟΚ, κύριος Βούρους Ιωάννης.